Φτάνουμε τώρα και ελπίζω ότι με αυτό θα δούμε αν θα μας βγει έτσι στο τελευταίο κύκλο που αφιέρωσα πολύ πλούσια για το Σαμάρι της Σοχιάς. Το τέταρτο Σαμάρι, το Σαμάρι που σήμερα σχεδόν παγκοσμίως είναι το ισχυρότερο εσωτερικά και εξωτερικά στα συστήματα, στις νομοθεσίες, στις πολιτικές, στις ιατρικές, σε όλα. Στις οικογένειες, στην εγωπάθεια, στους ειδικούς, στους απλούς, στους θρησκευτικούς, σε όλους πια έχει πάρει μεγάλη έκταση και η γη έχει βαρύνει, ο πλανήτης μας είναι βαρύς. Η ανθρώπινη οντολογική ποιότητα έχει κατεβεί πάρα πολύ και όπου κατεβαίνει η ανθρώπινη ποιότητα, τα ανθρώπινα πλάσματα, η ενέργειά τους όταν κατεβαίνει πολύ χαμηλά, εκεί θα εμφανιστούν τραγικά πράγματα, άσχημες γεννήσεις για το μέλλον, θα συμβούν άσχημα γεγονότα ζωής, είτε πολέμων, είτε καταστροφών, είτε βλακείας, είτε κτητικότητας ο ένας του άλλου, είτε αδικίες μεγάλες, ανισότητες υπερβολικές και απάνθρωπες και εν πάση περιπτώσει ο άνθρωπος καταντάει, όπως είπε ο μεγάλος προφήτης, ενώ έχει αξία και τιμή ως ιερόων, εξέπεσε και ζει χειρότερα από τα άλογα ζώα. Λοιπόν, μιλάγαμε για τη λογική και για τις δυνάμεις, ότι ο κάθε άνθρωπος πρέπει να μάθει ή διαφέρει το πώς χρησιμοποιεί τις δυνάμεις του. Με το όνειρο του ένας καταστρέφει, με τα όνειρά του άλλος ωφελείται, με τον λόγο τον εξερχόμενο προσβάλλει και προσβάλλεται, γιατί ό,τι βγάζουμε από το στόμα αυτό χτίζει την ύπαρξή μας. Κατά 70% είσαστε ό,τι βγήκε από το στόμα σας, υπαρξιακά. Έτσι, λέω στους αγαπημένοι μου αναγνώστη και ακροατίας, μη σε ξαπατά κανείς και κανένας, ούτε άλλος άνθρωπος, αλλά ούτε και ο εαυτός σου. Άκου με βαθιά προσοχή αυτό που θα σου πω. Βγαίνοντας από το τσουβάλι, το σώμα σου, η ψυχή σου θα εισχωρήσει και θα εισέλθει και θα διαμορφώσει ψυχή όλο τον εαυτό της μέσα στην ιδιότητα της ποιότητάς σου που είναι η οντολογική σου ποιότητα, οποιαδήποτε κι αν αυτή είναι. Το ίδιο θα συμβεί σε όλους μας, ανώτερους και κατώτερους, μορφωμένους και μη, γνώστες και μη. Ένα παράδειγμα. Εάν συμβεί η οντολογική ποιότητα να είναι ύπαρξη θλίψης, ποιοτικό θλίψεως, οντότητα απώλειας, εχθρότητας, εάν συμβεί να είναι οργική, να είναι πικρία, να είναι τραχύτητα, σκληρότητα, εάν συμβεί η οντολογική σου ποιότητα, το απόσταγμα μέσα σου, να είναι αγνωμοσύνη, να είναι πέτρινη η καρδιά, μη έχοντας ενσυναίσθηση της ιερότητας των πλασμάτων δίπλα σου, όχι τη δική σου, των πλασμάτων δίπλα σου, μιας υπάρξεως που την συγχώρεση, τον χώρο που πρέπει να δώσει και να δεχτεί, κλείδωσε την ψυχή, την ύπαρξη, μέσα στην αγνωμοσύνη. Τι έγινε τότε? Αν έχεις τέτοια ποιοτική ύπαρξη, λέμε αν, εύχομαι να κανείς να μην έχει. Κλείδωσες, άνθρωπέ μου, στους αιώνες την ψυχή σου μέσα σε αυτές τις ιδιότητες. Όταν βγεις από το σώμα, ρηπεί οφθαλμού η ψυχή σου, θα ζωγραφιστεί, θα αποταστεί, θα βαφτιστεί μέσα στην οντολογική σου ποιότητα. Αυτό φράση. Και αν αυτή είναι δαιμονική, θα βγεις δαιμόνια από εκεί. Και αν αυτή είναι καθαρή, θα βγεις καθαρός από εκεί. Και αν είναι αγιοπνευματική, θα βγεις θείο και ιερόν. Και αν είναι και καθαρμένη και είναι ύπαρξη αγάπης, θα μπει στο φως το θείο. Αυτή έτσι είναι η δυνάμη. Γίνεσαι σπέρμα στην εδώ ζωή. Και σπέρμα με σπέρμα διαφέρει στην ιδιότητά του. Όπως προείπαμε, η κάθε ψυχή βγαίνοντας από το σώμα θα εισχωρήσει με όλη την ύπαρξή της, μέσα στην εσωτερική ποιότητα, όποια και είναι αυτή. Όλη η δονητική δύναμη της ψυχής θα εισέλθει στην ποιότητά σου.
Ναι, αλλά αυτό συμβαίνει και στην εδώ ζωή σου. Είτε το ξέρεις είτε όχι. Βάλεσαι από την ποιότητα που έχεις. Δεν μπορεί να είσαι μέσα σου να μισείς και να σκεφτεί η λογική σου αγαθά. Δεν μπορεί να είσαι σφαιροντολόγος και να σκεφτείς σαν τον Ιησού. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Αν σκεφτείς έτσι και αν δράσεις έτσι, δεν θα είσαι αυτό. Ή θα αλλάξει, υποχρεωτικά θα αλλάξει. Βλέπουμε σοβαρές τις δυνάμεις τώρα. Φτάσαμε να μιλάμε για τον πυρήνα της ανθρώπινης υποστάσεως. Έτσι και βγαίνοντας και μένοντας στην εδώ ζωή, βάλετε όλη σου η ύπαρξη στην ποιότητα που έχεις και στην ποιότητα που αυτή θα την κουβαλάς στους αιώνες. Και θα κρατιέσαι αλυσοδεμένος εκεί αιώνια, αφού η ψυχή θα υποτάξει τον εαυτό της μέσα στην ποιότητα, όποια εκείνη είναι αυτή, στην ουσία της ποιότητάς που θα συναντήσει μέσα σου. Και να ξέρεις, ίσως τελικά αυτό να είναι το πρώτο μέρος της μικρής κόλασης που θα ζεις εκεί. Πρόσεξε όμως κάτι υπέροχο. Όσο ζεις εδώ, όσο κακός και να είσαι, όσο απάνθρωπος, δαιμόνιο να είσαι εδώ μέσα σε σάρκα ανθρώπινη, δύναται σε μία στιγμή να τα αλλάξεις όλα. Σε μία στιγμή. Δύναται. Είναι εξουσία, γι' αυτό ο Χριστός είπε ένα υπέροχο, το ξέρετε όλοι, που είπε τον ήλιο να ανατέλει επί πονηρούς και αγαθούς. Ο ήλιος εδώ είναι η εξουσία να γίνεις ιερόων. Η εξουσία το να μετέχεις, να συμμετέχεις, να εκφράζεις τις δυνάμεις της ζωής. Η εξουσία να είσαι ευτυχισμένος. Η εξουσία να φύγεις από το τραγικό και τραυματισμένο εαυτός. Η εξουσία να δώσεις την ψυχή και την ύπαρξή σου όχι στα σπιτάκια σου και στα χωραφάκια σου και στα φορεματάκια σου και στα εγώ σου, αλλά σε κάτι που αξίζει να πάρει την ψυχή. Λοιπόν, τώρα, εάν υποθέσουμε ότι η οντολογική σου ποιότητα είναι ωραιότητα, είναι ευγνωμοσύνη, χριστότητα, αγάπη και καθόλου συγχωρητικότητα, και εδώ τα είδαμε αυτά, το ξαναγράφω εδώ, ότι η ποιότητα της ψυχής βγαίνοντας από το σώμα θα εισέρθει μέσα στην οντολογική σου ποιότητα. Αλλά και σε αυτόν τον άνθρωπο που μέσα του έχει αυτή την χριστότητα, συμβαίνει, τη ζει και από τώρα στη ζωή του. Ένας καθαρός άνθρωπος ζει την καθαρότητά του και στη σκέψη του και στις επιλογές του και σε εκείνα που αρνείται. Μπορεί να θέλει κάτι, αλλά καταλαβαίνει δεν είναι καλό αυτό, δεν είναι καθαρό, θα το κάνει. Και αν πέσει, θα φροντίσει να μην ξαναπέσει. Μάλιστα μπορώ να σας πω ότι με ρωτάνε πολλοί γιατί, λέει, δεν μπορώ να λυτρωθώ από τα πάθη. Γιατί δεν αγαπάς. Είσαι ερωτευμένος. Όταν αγαπάς κάτι άλλο, δεν έχει σημασία για σένα αυτό. Έτσι και στην εδώ ζωή σου ωφελείσαι από την καθαρότητά σου. Όλοι οι άνθρωποι βιώνουν σε ένα σαμάρι και το κάθε σαμάρι έχει το δικό του τύρανο. Και ο κάθε τύρανος χρησιμοποιεί όλα τα του ανθρώπου, τις δυνάμεις του ανθρώπου για να καταδυναστεύει τον άνθρωπο. Φωνεύοντας τι μέσα στον άνθρωπο, το ανθρώπινο μεγαλείο. Τι φωνεύει, την ωραιότητα, τι φωνεύει, το ιερόν, τι σε εμποδίζουν τα σαμάρια και οι τύρανοι. Σε εμποδίζουν να βιώσεις το θεϊκό όν, τον ιερό άνθρωπο που ο Θεός έθεσε μέσα, η δημιουργία, ο δημιουργός, ο Θεός, το αίτιο των πάντων σου χάρισε, άνθρωπε μου. Εκτός και αν προτιμάς εσύ να είσαι τραγικός άνθρωπος. Αυτό είναι δική σου επιλογή. Και τα 4 σαμάρια έχουν 12 αρχές που τον διέπουν, ή αλλιώς 12 κανόνες ή αλλιώς 12 διαφορετικούς μανδύες, όπως θες ονόμασε το ή 12 τυράννους. Και τα 4 σαμάρια, οι εσωτερικοί τυραννοί, βιώνουν ο καθένας 3 κρυφούς εαυτούς. Ένα παράδειγμα. Και εδώ έρχομαι να σας πω το σύμπλεγμα όλο. Τα σαμάρια μέσα μας, ο εσωτερικό μας τρομοκράτης που μας πειράζει με σκέψεις, με φωνές, με την κοινωνία, δηλαδή το περιβάλλον, το υπερεγώ, την τραχύτητα της ανθρώπινης ιστορίας που πήραμε μέσα μας, τις εντολές της, αυτό που μας πειράζει, σαν μας τρομοκρατεί, μας θλίβει ή μας οδηγεί σε ένα από τα 4 σαμάρια, τι γίνεται. Για να δούμε πώς γίνεται ένας θλιμμένος.
Ένας θλιμμένος γίνεται γιατί μέσα στα βαθιά της ψυχής του δεν φαίνεται. Κρίνει ότι είναι ακατάλληλος, δεν τον αγαπάνε, δεν ενδιαφέρθηκαν για αυτόν, δεν έσκυψαν οι ουρανοί, κάτι μέσα του κρίνει. Κακός κριτής το φίδι τον τσίπησε. Αμέσως αφού έκρινε ότι δεν είναι κατάλληλος και δεν είναι άγιος, πού να πιστέψει εμένα που του λέω ότι είναι ιερό. Τι γίνεται, αποστασιοποιείται από τις δυνάμεις της ζωής. Αφού αποστασιοποιείται, απομακρύνεται από την ευτυχία, από το ιερό, απομακρύνεται από τις εκφράσεις της ζωής. Γίνεται απόν, φεύγει. Αφού φεύγει, όταν είσαι μακριά από τη ζωή θα τρομάξεις. Όταν είσαι μακριά από την αγαθοσύνη θα τρομάξεις. Όταν είσαι στον ψεύτικο άνθρωπό σου, αυτό έλειπε να νιώθεις και άγγελο. Και αν νιώθεις είσαι βλάκας, κάτι έχεις διαστρέψει εκεί πέρα, θα έρθει ο φόβος. Θα έρθει γιατί είναι η φωνή της ψυχής, δεν είσαι σωστά, κάτι δεν πάει καλά. Και τι θα γίνουν οι φωνές μέσα σου. Θλίψη. Αυτό σε τρομάζει. Όταν σε τρομάζει, όταν δεν έχεις κοινωνία με τη ζωή, όταν το μέσα σου λέει δεν αξίζεις, τι θα γίνεις. Ένας θλιπτικός νους, ένας χαρακτήρας μίζερος. Είτε έχεις πολλά είτε έχεις λίγα. Βλέπετε και τα 4 σαμάρια μαζί. Να σας δείξω ένα άλλο πάλι. Λέει ο εσωτερικός ανακριτής, Ιωχιά, λέει, σιγά μην γίνω εγώ σαν αυτόν τον τρομοκράτη να χάσω τη ζωή μου, να τρομοκρατώ εγώ με τις δυνάμεις μου τον εαυτό μου, θα κάνω αυτό που θέλω, όπως θέλω και καλά κάνω και το εγώ μου, καλά κάνω, τι είναι το εγώ μου, δικιά μου δύναμη, είναι με γεια με χαρά μου. Όλα θα με υπηρετήσουν και ο Θεός και το σύμπαν, όλα θα με υπηρετήσουν. Πού θα σταθεί το εγώ, δεν παίρνει ενέργειες, δεν θέλει ενέργειες, άντε από εκεί πέρα που θα μου πεις εμένα και τι κάνει. Ποιος είναι ο απόμακρος, ποιος είναι μέσα του, ποιος είναι αυτός είναι απόμακρος από κάθε τι που τον εμποδίζει την επιτυχία. Πήγε ρε από εδώ πέρα που θα σταθώ μαζί σου και τι γίνεται. Πρεσάρει τον εαυτό του και κρύβει βαθύτερα το θλιμμένο του, το βαθύ τρόμο της ψυχής του μην αποτύχει. Αποστασιοποιείται από την ιερότητα, την όντως ιερότητα. Φαίνεται θετικός και είναι, αλλά για πότε θα αποδειχτεί τραγικός, ο Θεός μόνο γνωρίζει. Το ίδιο συμβαίνει με όλα τα σαμάρια. Τι βλέπουμε λοιπόν? Βλέπουμε ότι η παρουσία του ενός σαμαριού, αυτό που φαίνεται εξωτερικά, κρύβει μέσα τα 3 άλλα σαμάρια. Όταν εξωτερικά είσαι ανακριτής, τρομοκράτης, ό,τι κι αν είσαι θλιμμένος, κρύβεις τα άλλα 3. Δηλαδή, είσαι τρομοκράτης, τα άλλα 3 είναι πιο βαθιά. Είναι η μήτρα τους, είναι η μάνα τους. Μέσα, πίσω, κρύβονται αυτά, πιο βαθιά. Τι γίνεται και στη σκέψη, τι γίνεται και στην πίστη, τι γίνεται και στο λόγο, τι γίνεται και στην γραφή σου, τι γίνεται και στην ποίησή σου. Θες να σου μιλήσω ανοιχτά, τι γίνεται, είσαι αχμάλωτος άνθρωπος, είσαι νεκρός. Τι γίνεται, ό,τι και να διδάξεις, ό,τι και να ζητήσεις γεμίζει. Σε κενό, λαιλατής και λαιλατής. Τι γίνεται, πού θα βρούμε τη σωτηρία πια, πώς θα φύγουμε από αυτά? Νομίζετε ότι είναι παιχνίδια? Για κοιτάξτε καθαρά τη ζωή σας. Για κοιτάξτε λίγο το περιβάλλον σας. Μέσα στα 4 αυτά κινούνται. Και πάμε να πούμε και κάτι ακόμα. Η παρουσία του κάθε σαμαριού, αν είναι ολοκληρωτική, γιατί πολλοί έχουν κομμάτια και σύμπλεγμα, και σήμερα φαίνεται έτσι, μετά από 2 χρόνια, 5 αναλόγως τις καταστάσεις, παίζουν αυτά, γιατί είναι δυνάμεις. Δεν είναι δυνάμεις τις οποίες κρύπτονται μέσα στους λόγους των ανθρώπων. Και η παρουσία του ενός, όσο πιο φανερή είναι προς τα έξω, κρύβει τα άλλα σαμάρια και τα προσωπία του πίσω. Ένα παράδειγμα, εάν βιώνεις μέσα σου τον εσωτερικό τύραννο, θλιμμένο εγώ, βαθύτερα κρύβονται μέσα στο ίνο σου, πίσω σου, οι 3 άλλοι τύραννοι των άλλων 3 σαμαριών. Εάν τύχει εξωτερικά και πιο φανερά βιώνεις τον εσωτερικό τύραννο, οργικό εγώ, φιλονικό εγώ, είτε προς τον εαυτό σου επιθετικά είτε προς τους άλλους, κρύβεις πίσω, μέσα στο βάθος, μέσα στο ίνο σου, στις σκέψεις, στα συναισθήματα, στις πίστης σου, τους 3 άλλους εσωτερικούς τυράννους των άλλων σαμαριών. Γι' αυτό σε όλα τα σαμάρια ονομάζονται ισόβαθμα τύραννοι φωνής της ανθρώπινης μεγαλοσύνης.
σε ένα υπέροχο λόγο του Χριστού, ως αυθεντικός γιατρός από την μικρότητα των ανθρώπων, που σαν γιατρός δεν κατηγορεί τον ασθενή του, αλλά τον γιατρεύει. Λέει εκείνος για τον σατανά, για αυτά τα Σαμάρια, για την μικρότητα του ανθρώπου, για τον πτωτικό άνθρωπο, για τον άνθρωπο τον εγκληματία που καταστρέφει το ιερό μέσα του. Τι είπε εκείνος? Ανθρωποκτόνος είναι. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σκοτώνει το ανθρώπινο είναι, την ανθρώπινη ύπαρξη. Κάθε άνθρωπος που ζει μέσα σε αυτές τις καταστάσεις και διαστάσεις και πίστης και αντιλήψεις, ανεξαρτήτου ιδεών, θρησκειών, φιλοσοφιών, ξέρετε τι κάνει? Σκοτώνει την ανθρώπινη μεγαλοπρέπεια. Και μέσα στην ανθρώπινη μεγαλοπρέπεια, ο κακός άνθρωπος, ο κακός χαρακτήρας, ο Κάιν μέσα μας, ο Κάιν, ο Ιούδας μέσα μας, ο Βαραβάς μέσα μας, ο Παράλυτος μέσα μας, τι σκοτώνει? Την ιερότητα της πίστεως, την λατρευτική μας διάσταση. Δεν γίνεται να υπάρξει άνθρωπος ύπαρξη ευτυχισμένη, εάν η πίστη του δεν είναι αγιοπνευματική και καθαρμένη. Γι' αυτό βλέπετε και τιμούμε και αγαπούμε τα Ιερά Πλάσματα, οι οποίοι έφτασαν η πίστη, όχι η αντίληψη και οι ιδεολογίες και οι χαρακτήρες, αυτά ούτως ή άλλως έπρεπε να είναι καλά. Αλλά η πίστη που έδωσαν, το ιερό όν μέσα τους, έφτασε να είναι ακίνδυνο σαν μικρός Θεός. Ναι. Λοιπόν, επανερχόμαστε, είδαμε ότι όλα τα Σαμάρια κρύβει τα παρουσία του ενός, είναι βεβαιότητα ύπαρξης και παρουσίας των άλλων μέσα μας. Στην πραγματικότητα, όταν συμβεί να αντιληφθούν οι άνθρωποι την επίγνωση ότι τότε των εσωτερικών τυράννων, όταν συμβεί, επανέρχομαι, οι άνθρωποι να κατανοήσουν την επίγνωση, οι εσωτερικοί τυραννοί συνενώνονται, κάνουν μία κίνηση και τέσσερι. Πρώτη κίνηση που κάνουν, αφήνουν μεγάλο χώρο σε ελευθερία στη συνείδηση του ανθρώπου. Φεύγουν, τραβιόνται πιο βαθιά, δεν τον επηρεάζουν. Το άτομο δυναμώνει, χαίρεται, ξεχνιέται. Περνάει λίγος καιρός και επαναέρχονται πιο διπλά μέσα και πιο βία. Ξέρετε γιατί? Γιατί έρχεται ο άνθρωπος σε χειρότερη κατάσταση από την πριν. Επανέρχονται πάνω του απορροφώντας και τη συνείδηση που τους είχε κατανοήσει και το ψυχικό επίπεδο του κόσμου που μέσα του άνθρωπος έχει. Έτσι το άτομο γίνεται πιο αιχμάλωτο, όπως είπαμε. Η δεύτερη κίνηση που κάνουν ποια είναι? Οποιοσδήποτε εσωτερικός τύραννος συλληφθεί από την επίγνωση και τη συνείδηση, αμέσως συμφιλιώνεται με τα άλλα τρία εσωτερικά, τους τυράννους μέσα τους, με αποτέλεσμα ο άνθρωπος να νιώθει ανακούφιση, να νιώθει πιο ήσυχος, αλλά κάπου μέσα του θα δει τότε αυτόματα μια κυριαρχία ενός φόβου, κάτι να τον απειλεί. Αυτό το κάτι που τον απειλεί είναι ο άλλος και η άλλη σου. Ο άλλος και η άλλη σου. Θα σας μιλήσω μετά τα Σαμάρια για τον άλλον και την άλλη και τον ατομικό μας και τη συνύπαρξη. Είναι ο φόβος και το αληθινό όνομα αυτού του φόβου, όχι τον φυσικό φόβο και τους φόβους που είπαμε και όσους δεν είπαμε εκεί που είναι γραμμένοι στο βιβλίο, αλλά μιλάμε για κάτι πιο βαθύ. Το αληθινό όνομα του φόβου εκείνου είναι το πνεύμα της αντιλογίας, μια καθαρή οντότητα που στρέφεται πραγματικά εναντίον του ανθρώπου, ο οποίος είναι ολόκληρη οντότητα και πολλές φορές φανερεί στους ανθρώπους. Θα το δούμε εκεί. Στη συνέχεια του βιβλίου εδώ παρουσιάζω πιο αναλυτικά το πώς το κάθε σαμάρι, ενώ είναι το ένα σαμάρι στη ζωή του ανθρώπου, τα άλλα από μέσα εργάζονται και τον παλεύουν και τον αντιπαλεύουν
με αποτέλεσμα το καθένα να κυριαρχεί στη συνείδηση, στην πίστη, στις ιδέες, στις αντιλήψεις του ανθρώπου. Έχει πολλά παραδείγματα, τα οποία εδώ θα αποφύγω για να ολοκληρώσουμε σε αυτό το βίντεο, αν είναι δυνατόν, την ομιλία μας για αυτά. Εάν ήσουν πολεμιστής πνευματικός, τότε βλέποντας το βιβλίο και ακούγοντας εμένα και μελετώντας με, θα καταλάβαινες από πού προέρχονται αυτά που σου γράφω, αν και στο βιβλίο δίνω ομολογία και μαρτυρία πού θα προέρχονται αυτά που γράφω και λέω, τότε θα χαιρόσουν, γιατί θα γνώριζες προσωπικά και μόνος σου πού θα έρχονται αυτά που έχω γράψει. Στα αλήθεια στο λέω, μελετώντας τα έργα μου και τους λόγους μου βαθιά μέσα σου, μία φωνή θα σου μιλήσει και θα σου πει για αυτά που θα προέρχονται. Στην περίπτωση αυτή, απλώς θα αναγνώριζες το ίδιο βιβλίο, θα αναγνώριζες τα λόγια μου και θα ήξερες ότι είναι πραγματικότητα μέσα σου. Η ευτυχή άνθρωπε και φίλε που κυνηγάς, σε βεβαιώνω, βρίσκεται μόνο μέσα στην εσωτερική ωραιότητα που ίσως κάθε στιγμή της ζωής σου την ποδοπατάς. Σου θυμίζω κάτι τελευταίο. Στον εσωτερικό τύρανο θανατηφόρο Κρήτη κρύβεται ο εξαιρετικά καταστρεπτικός ρόλος του ειδικού και του σωτήρα. Αυτόν δεν στον ανέλησα. Πού ξέρεις? Αυτά τα έγραφα 30 χρόνια πριν, όταν έγραφα το βιβλίο περίπου. Πού ξέρεις? Ίσως λέω, ίσως να τα πούμε κάποια στιγμή πρόσωπο με πρόσωπο. Ίσως, δεν το γνωρίζω με την έννοια της λογικής. Ας αφήσουμε τον καιρό να μιλήσει. Γιατί αν ξέραμε τι λέω εδώ, λέω ότι στον εσωτερικό τύρανο θανατηφόρο Κρήτη κρύβεται ο εξαιρετικά καταστρεπτικός ρόλος του ειδικού και του σωτήρα. Αυτόν δεν τον ανέλησα στο κείμενο αυτό και που ξέρεις, ίσως κάποτε τα πούμε. Εύχομαι να ευχηθείτε, εύχομαι να προσευχηθείτε, εύχομαι να διψάσετε στα αλήθεια την ελευθερία όλων μας από αυτές τις δυνάμεις. Σου παρουσίασα λοιπόν σε πολλά ομιλίες μας, βίντεό μας, στο γραπτό μου λόγο, το τέταρτο σαμάρι της Σοχιάς με εσωτερικό τύρανο και τα 12 προσωπία του. Θανατηφόρος Κρητής, αχαλήνοτο εγώ, υπερήφανο εγώ, διαχειριστικό εγώ, άρχον εγώ, εξουσιάζω εγώ, ισχυρό εγώ, μανίατο εγώ, υποκριτικό εγώ, διδάσκον εγώ, ανακριτικό εγώ, απλησίαστο εγώ. Όλα αυτά συνθέτουν το πνεύμα της ανάγκης, μια ολοκληρωμένη ξεχωριστή οντότητα. Πόσο ευλογημένος και ιερός ήταν ο άνδρας εκείνος που έγραψε αυτή την υπέροχη προσευχή, φύλαξε μας Κύριε από οργή, θλίψη, κίνδυνο και ανάγκη. Και δεν μιλάει από τις ανάγκες της ζωής, αλλά εμείς μέσα μας που υποδουλωνόμαστε και το ιερό πλάσμα μέσα μας, ο ιερός νους μέσα μας, ο ωραίος λόγος, ο χαρακτήρας ο υπέροχος υποδουλώνεται στις ανάγκες, τις μικρές και τις ανόητες. Έχω δει καταστρεμμένους ανθρώπους με ανάγκη, γιατί δεν έχουν λέει αμαξάκι, δεν έχουν φορματάκι, δεν ξέρω τι στο καλό άλλο θέλουν, και ας έχουν κι άλλα τόσα και άλλα τόσα. Και δεν έχουν δει ανθρώπους που έχουν τόσα και άλλα τόσα και είναι δυστυχισμένοι. Και νομίζουν ότι άμα φτιάξουν ένα σπιτάκι θα είναι ευτυχισμένοι. Και κλωτσάνε τα ιερά, τα πολύ ιερά. Και γίνονται ξένα τα ιερά για αυτούς. Και μετά πάνε λίγο πιο πέρα και κατηγορούν τα ιερά, αντί να γιατρευτούν. Και για όποιον καταλαβαίνει πολύ καλά, σας το λέω αλήθεια, κουβαλάω σοβαρό πόνο και πόνος επάνω μου. Πόνος, όχι απλούς και ανθρώπινους με την έννοια αυτή, όπως και ο κάθε άνθρωπος, έτσι και εγώ. Παραχωρήστε μου το δικαίωμα να έχω πόνους που με ορίμησαν και τους σέβομαι και δηλώνω αγάπη για τη ζωή. Λοιπόν, επανερχόμαστε. Όλα αυτά τα προσωπία συνθέτουν το πνεύμα της ανάγκης, μια ολοκληρωμένη ξεχωριστή οντότητα. Και όπως εμείς οι άνθρωποι, σαν λογικές οντότητες, υπάρχουμε στο επίπεδο εδώ της ύλης. Αλλά τα όρια μας επεκτείνονται και έξω από την ύλη, έτσι και όλες οι οντότητες που είναι έξω από την ύλη, διαμέσου των δικών μας δυνάμεων, φτάνουν στον ορατό κόσμο της ύλης.
ο νους του ανθρώπου επεκτείνεται έξω από το κόσμο της ύλης. Οι ενέργειες του ανθρώπου δεν σταματάνε στον κόσμο της ύλης. Οι λόγοι του ανθρώπου δεν σταματάνε στον άνθρωπο. Ο παγκόσμιος λόγος των ανθρώπων φεύγει από το στόμα τους και από την καρδιά τους και πάει σε ένα παγκόσμιο συλλέκτη. Αυτός ο παγκόσμιος συλλέκτης, ο λόγος των ανθρώπων, γεννάει τις καινούριες γεννήσεις που θα έρθουν κάτω, εδώ στον πλανήτη στη γη. Αν ο ανθρώπινος παγκόσμιος λόγος όλος των ανθρώπων φεύγει από τα όρια του ανθρώπου, σας το λέω, φεύγει από τα όρια της υπάρξεώς μας, σας το λέω. Δεν το πιστεύετε, για να δούμε. Φεύγει. Πού πάει? Πάει σε ένα παγκόσμιο θείον συλλέκτη. Τι λέγεται αυτός? Θα λέγαμε μια παγκόσμια βιβλιοθήκη, ουράνια υψής της δυνάμεως. Από εκεί, με βάση το λόγο που φεύγει από τους ανθρώπους, τραγικός λόγος, τραγικές γεννήσεις θα έρθουν στον πλανήτη Γη. Αγιοπνευματικός λόγος μπαίνει εκεί. Οι καινούργιες γεννήσεις, τα παιδιά μας, τα καινούργια που θα έρθουν, θα έχουν τα γνωρίσματα του λόγου που έφτασε εκεί. Πιστεύετε αυτά? Ξεφεύγουν τα όρια, δεν είπαμε, του ανθρώπινου κόσμου. Μπορεί να μην ξέρουμε. Ευλογημένα. Αλλά να προσέχουμε σίγουρα είναι ωφέλιμο. Εάν, αγαπημένε μου αναγνώστη και ακροατή, κατανοήσεις αυτά που εδώ στην ανάλυση ονομάζουμε σαν τυράννους, μόνο σαν τυράννους, θέλω να ξέρεις ότι θα έχεις γνωρίσει αρκετά από την αλήθεια της ζωής. Αν όμως μόνος σου βεβαιωθείς και κατανοήσεις μελετώντας τώρα παρακαλώ, όσα εδώ μελετάμε, ότι μέσα σε αυτά βρίσκονται κατώτερες άσαρκες οντότητες που φτάνουν στα όρια των ανθρώπινων δυνάμεων, τότε έχεις γνωρίσει πολύ πλούσια αλήθεια από την αλήθεια της ζωής, όπως μας συμβαίνει στις πνευματικές διαστάσεις. Εάν όμως δεν παραμελήσεις τη γνώση αυτή και την ασκηθείς, τότε θα γνωρίσεις και θα δεις κατά πρόσωπο τους τυράννους να βάλουν τον εαυτό σου, τον άνθρωπο, τους συνανθρώπους. Τότε η αλήθεια αυτή που μίλησε σε μένα για αυτά, θα μιλήσει και σε εσένα. Επιτρέψτε μου να κλείσω με μία προσευχή, την οποία προσευχή έχω γραμμένο στο βιβλίο, αλλά τότε που ζούσα δυναμικά και μέσα σε αυτά, για να τα καταγράψω, για να τα αποδώσω, για να σφυριλατηθώ με αυτά, είχα μία προσευχή όλα εκείνα τα χρόνια. Ποιος άραγε μπορεί να μας φυλάξει από αυτόν εδώ τον εσωτερικό τύραννο και τα προσωπία του, για το Σαμάρι της Οχιάς. Φύλαξέ μας, Κύριε, από το πνεύμα της ανάγκης που μέσα μας λιμένεται. Σαν άλλος παγωμένος αέρας φυσά γεννώντας μας μέσα ανάγκες πέρα από τις απαραίτητες, μας στρέφει μακριά από την πνοή της ζωής και μας πετά σαν άψυχα νεκρά κορμιά στα φθαρτά είδωλα που πλάσαμε. Μας ρίχνει στη σκόνη του έρημου πνεύματος, όπως ονομάζεται η ανοησία μας, να μετράμε και να εξαρτάμε, να αξιολογούμε τη ζωή μας από τη ματαιότητα του παρόντος κόσμου και όσον εμείς πλάθουμε. Θεέ μου, ξεχάσαμε θεληματικά το μεγαλείο της ψυχής που μας στόλισες και επιλέξαμε λογικές, πίστης ιδέες αντιλήψεις, χαρακτήρες, λόγους εξερχόμενους, γεμάτες ανάγκες, σκουπίδια. Καταλήξαμε να προσκυνάμε θεούς που στερούνται την χαρά της ζωής. Γιατί ποιος άραγε μπορεί να μας σώσει από το πνεύμα της ανάγκης και το θανατηφόρο εγώ που φωλιάζει μέσα μας? Πάνω στο πνεύμα της ανάγκης και του θανατηφόρου εγώ που μέσα μας υπάρχει, γράψε, Κύριε, σε παρακαλώ, τα ωραία σου λόγια. Τι νόημα έχει, άνθρωπε, να αποκτήσεις όλη την ζωή, ζημιωθείς, όχι να χάσεις, ζημιωθείς δε την ψυχή σου. Για αυτό το Σαμάρι
θεραπευτικά είπε ο άρχοντας της ζωής. Φίδια, φίδια, γεννήματα της σοχιάς, πως θα ξεφύγετε από την τελική κρίση και την δική σας κόλαση. Ποιος θα μιλήσει υπέρ σας? Ευγνωμοσύνη, αγάπη, σεβασμό καταθέτω σε όσους άκουσαν τα λόγια μου αυτά σε όλα τα βίντεο, στην ομιλία μου και στο γραπτό μου λόγο. Αν όλα αυτά κάποιον άνθρωπο τον πρόσβαλα, τον μείωσα ή με οποιοδήποτε τρόπο στους γραπτούς μου ή προφορικούς μου λόγους με πιάσει ή πιαστώ ότι θίγω δυνάμεις, προσβάλλω οτιδήποτε πρόσωπα, καταστάσεις, παρακαλώ, απαρχίζει το συγγνώμη και να μου το δείξετε, πρώτος εγώ θα διορθώσω εμένα. Αν όμως είμαι εκφραστής αληθιών της ζωής, παρακαλώ, θέλω να με σεβαστείτε σαν άνθρωπο και σαν έναν άνθρωπο που γυμνώνει την ψυχή του, το μυαλό του και έχω ήδη πληρώσει όλο το κόστος για να έχω κύρος να μιλήσω απέναντί σας σαν άνθρωπος που στο στόμα του είναι αιώνιες αλήθειες, τις οποίες αυτές υπηρετεί, απορρίπτοντας τις τελήσεις του, γιατί για μένα ισχυρός άνθρωπος είναι αυτός που υπηρετεί τη θέληση του Θεού και όχι τα εγώ του. Και τα μικρόψυχα συμφέροντα σταματάνε σε αυτόν εδώ, τον μικρό κόσμο. Παρακαλώ την αγάπη μου, ευλογία και ευτυχία, δύναμη και ιερότητα σε όλους εσάς. Διότι αυτές οι δυνάμεις δεν σταματούν ούτε στα όρια των θρησκειών, ούτε στα όρια των εποχών, ούτε θα σταματήσουν έως ότου έρθει εκείνη η καινούργια μέρα που όλοι και όλες οι ψυχές των ανθρώπων διψούν. Η μέρα της ζωής και ο άνθρωπος που είναι ολόκληρος εκφραστής της ζωής, υπηρέτης της ζωής και άρχουν και άρχεται και άρχουν και υπηρετεί και βιώνει και ζει δυνάμεις της ζωής και όχι του θανάτου. Καλή συνέχεια.